Πολλοί άνθρωποι πετάνε τα σκουπίδια τους στο περιβάλλον. Σκουπίδια όπως πλαστικό, αλουμίνιο και άλλα πολλά. Τα σκουπίδια μεταφέρονται με τον άνεμο και τη βροχή στα ποτάμια και από τα ποτάμια στις θάλασσες. Το 80% των σκουπιδιών που είναι μέσα στη θάλασσα είναι φτιαγμένο από πλαστικά. Μάλιστα, στον Ειρηνικό ωκεανό έχει δημιουργηθεί ένα νησί από σκουπίδια, που σε μέγεθος είναι 3 φορές η Γαλλία. Τα πλαστικά σκουπίδια στη θάλασσα είναι ένα πρόβλημα πολύ μεγάλο πλέον για να το προσπερνάει κανείς. Η θαλάσσια ζωή αντιμετωπίζει ανεπανόρθωτες ζημιές από τα εκατομμύρια τόνων πλαστικών αποβλήτων που καταλήγουν κάθε χρόνο στους ωκεανούς. Το πλαστικό, όπως το γνωρίζουμε σήμερα, υπάρχει μόνο τα τελευταία 60 με 70 χρόνια, αλλά αυτό το διάστημα ήταν αρκετό για να μεταμορφώσει τα πάντα γύρω μας. Έχει υπολογιστεί ότι ο συνολικός όγκος όλων των πλαστικών που έχουν παραχθεί ποτέ ξεπερνά τα 8 δισεκατομμύρια τόνους. Δυστυχώς, τα περισσότερα πλαστικά έχουν σχεδιαστεί για να διαρκέσουν για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Επομένως, σχεδόν όλο το πλαστικό που έχει δημιουργηθεί ακόμα και από τα πρώτα χρόνια της ανακάλυψής του υπάρχει ακόμη και σήμερα σε κάποια μορφή. Επίσης, με την πάροδο του χρόνου, τα πλαστικά διασπώνται σε μικροπλαστικά, δηλαδή μικρά κομματάκια πλαστικού τα οποία καταπίνουν τα ψάρια με αποτέλεσμα να φτάνουν στο πιάτο μας και να επηρεάζουν αρνητικά την υγεία μας. Παρόλο που ακόμη και σήμερα δεν γνωρίζουμε τον ακριβή κίνδυνο που διατρέχουμε από την πλαστική ρύπανση, είναι ευθύνη όλων μας να κάνουμε ό,τι μπορούμε για να προστατεύσουμε τις θάλασσες, τους ωκεανούς, τους θαλάσσιους οργανισμούς από τα πλαστικά μας αποβλήτα. Για να λύσουν αυτό το πρόβλημα, φτιάξαμε ένα τεράστιο σκουπίδιο ηλεκτρόμπος που μαζεύει τα σκουπίδια και τα μεταφέρει με την αλυσίδα σε έναν κάτω αποθήκευσης. Και μόλις δει η μηχανικός όπως γέμωσε ο κάπος, πατά αυτό το μπομπί, και ο κάπος γυρίζει και θα μεταφέρει τα σκουπίδια σε ένα αυτοκίνητο. Μόλις αδειάσει ο κάδος, το όχημα μεταφοράς αισθάνεται και βλέπει την κίνηση και τότε ξεκινά για να μεταφέρει τα σκουπίδια στο χώρο διαλύσης και ανακύκλωσης. Ο θαλάσσιος σκουπιδοσυλλέκτης δεν αφήνει τα σκουπίδια να σκορπιστούν στη θάλασσα, ενώ τα ψάρια μπορούν να κινηθούν ελεύθερα κάτω από αυτό. Η πρόβλεψη ότι μέχρι το 2050 θα υπάρχει 50% ψάρια και 50% πλαστικό στους ωκεανούς. Είναι τρομακτική. Ας προωθήσουμε την ιδέα του θαλασσίου σκουπίδο συλλέκτη σε όλες τις χώρες του κόσμου, ξεκινώντας από την Κύπρο.